Γεια σας. Δεν ζηλεύουν οι άλλοι, δικαιούμαι να αγαπάω μία πιο πολύ. Σε ποια είχες δώσει τα λουλούδια και τα δώρα? Πες το δυνατά. Ακούσε πολύ η Φόφη όπως ερχόταν εδώ και ρωτούσε τη Σόνη. Γεια σου Λεβέντη μου παλικάρι. Εδώ, αυτός ήτανε αρχιπαλαιστής με τα χρυσά μετάλλια. Είδες που το θυμάμαι. Στον Βάο. Όλους τους έβαζε σκάτω. Όσοι μπορούσε, όχι όλοι. Κανένα παιδιά δεν ακούγεται. Πρέπει να το κόψει. Θα είναι αργά. Θα τον βάλουμε και μετά στρίβει διαφορά μόνο. Την άλλη φορά. Δεν είμαστε με αυτό. Έλα από εδώ. Κάνε την έτσι, την ομορφούλα.